Φίλοι και φίλες ανδριώτες, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην πρωτεύουσα του νησιού μας, στην αρχοντική χώρα. Είμαστε σήμερα πάλι εδώ μετά από 3 δύσκολα χρόνια για τη χώρα μας, αλλά και για την Άνδρο μας, και σας ζητούμε να ανανεώσετε την εμπιστοσύνη σας στην παράταξή μας, να μας εμπιστευτείτε πάλι τη διοίκηση του Δήμου Άνδρου. Σε αυτά τα 3 δύσκολα χρόνια, καταστροφικά για την οικονομία της πατρίδας μας, ο Δήμος Άνδρου κατάφερε να κρατήσει, να ισορροπήσει τα οικονομικά του, να ξεχρεώσουμε τα 3,5 εκατομμύρια χρέος και να κατασκευάζουμε σε όλο το νησί 6 μεγάλα έργα. Παραδίδουμε λοιπόν στον επόμενο Δήμαρχο, τον Γιάννη Μαλταμπέ, έναν Δήμο... ισορροπημένο και λειτουργικό για να κάνει γρήγορα τα επόμενα βήματα για την ανάπτυξη του νησιού μας. Καλώ στο βήμα τον Δήμαρχο Άνδρου, κύριο Γιάννη Μλινό. Καλησπέρα σας. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά ευγενικά περιμέναμε να τελειώσει η συγκέντρωση του άλλου συνδυασμού, ώστε και εμείς να ξεκινήσουμε αυτή την τελευταία προεκλογική ομιλία. Θέλω να πω σε όλους σας, σε όσους είσαστε εδώ, για όλα αυτά τα χρόνια που πέρασαν, που για μένα κλείνω 30 χρόνια στην αυτοδιοίκηση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί μας τιμήσατε με την ψήφο σας, την εμπιστοσύνη σας, τη συνεργασία σας, μα πάνω απ' όλα την αγάπη σας, τα τελευταία χρόνια. Και αυτή η αγάπη δεν είναι στο πρόσωπό μας, είναι για την πατρίδα μας, την Άνδρο. Και για αυτή την αγάπη σας στο νησί μας, πιστεύω θα ανανεώσετε την εμπιστοσύνη σας σε αυτόν τον νέο δυναμικό συνδυασμό, ο οποίος αποτελείται ουσιαστικά από 2 συνδυασμούς, εκείνους που πήραν μέρος στις περασμένες εκλογές. Θα μου επιτρέψετε να κάνω ένα μικρό απολογισμό των χρόνων που πέρασε και της δουλειάς που κάναμε. Δεν θα είναι, πιστεύω, κουραστικός, όμως θα είναι ιδιαίτερα διδακτικός. Θα είναι διδακτικός, γιατί κάποιες πληροφορίες δεν τις ξέρετε. Να πω ότι ξεκινήσαμε πριν από 3,5 χρόνια σε ένα ταξίδι που η κεντρική εξουσία μας είπε ότι θα μας δώσει τα εφόδια να ξεκινήσουμε. Ένα ταξίδι που θα έβγαζε το νησί μας πιο πέρα. Παρόλα αυτά, τίποτα από όσα μας είχαν υποσχεθεί δεν έγινε. Τίποτα απολύτως. Ούτε χρήματα μας έδωσαν, ούτε ανθρώπινο δυναμικό, ούτε καμιά βοήθεια. Θα μου πείτε, μα ήταν η κρίση. Ναι, ήταν η κρίση. Δεν είχε η πατρίδα μας χρήματα. Εμείς λοιπόν έπρεπε να λύσουμε τα προβλήματα λειτουργίας του Δήμου ως ενιαίο οργανισμό. Για πρώτη φορά το νησί μας θα λειτουργούσε κάτω από ενιαία διοίκηση. Έπρεπε να επιλύσουμε τα ζητήματα τα νομικά, όπου κάθε μέρα άλλαζε το νομικό καθεστώς. Έπρεπε να αντιμετωπίσουμε την έλλειψη προσωπικού, μιας και χάσαμε 17 πολύτιμους υπαλλήλους, όταν λέω χάσαμε να βγήκαν στη σύνταξη. Και τους ευχαριστούμε για τη θητεία τους στους Δήμους και την υπηρεσία τους. Και ακόμη με απαγόρευση πρόσληψης προσωπικού και ακόμη με τα προβλήματα αντιμετώπισης των φυσικών καταστροφών και ουκέ στην τέλος. Και ταυτόχρονα το καθήκον να οριμάσουμε τα μεγάλα έργα του ΕΣΠΑ
να ετοιμάσουμε τα μεγάλα προγράμματα που χωρίς αυτά το νησί δεν μπορούσε να πάει πουθενά. Γιατί με αυτά τα μεγάλα έργα, όπως ξέρετε, τα τελευταία χρόνια δούλεψε ο κόσμος, δούλεψαν οι άνθρωποι για να ζήσουν τις οικογένειές τους, μιας και η κρίση σακάτεψε την οικοδομή και όλα τα συναφή της επαγγέλματα. Συμπατριώτες, αντριώτες, χωραΐτες. Σας είπαμε και σας δώσαμε το λόγο μας ότι θα ξεμπερδέψουμε με το όνειρο που έχετε σχετικά με το βιολογικό καθαρισμό. Είναι μια προσπάθεια η οποία έχει κρατήσει πολλά χρόνια, η προσπάθεια δηλαδή ορίμανση των μελετών, και σήμερα έχουμε τη χαρά να εκτελείται, να έχει τελειώσει το δίκτυο αποχέτευσης της χώρας και να εκτελείται το σημαντικότατο έργο του βιολογικού καθαρισμού. Ξεμπερδεύουμε με αυτό το θέμα, συμπατριώτες. Δώσαμε το λόγο μας και τον τηρήσαμε. Και γι' αυτό και μόνο το έργο αρκεί για να έχουμε κάνει ως Δημοτική Αρχή το καθήκον μας στη χώρα. Πρέπει να ξέρετε ότι ο Δήμαρχος ο Βάμβουκας ο Μανώλης που είναι εδώ έχει καταδικαστεί από το δικαστήριο γιατί τα λίμματα της χώρας έπεφταν στη θάλασσα. Θα μου πείτε τι μπορούσε να κάνει. Να τα σταματήσει, να τα εξαφανίσει. Συμπατριώτες, το έργο αυτό κατά τη γνώμη μου τελειώνει τα βασικά ζητήματα που είχε η χώρα που ήταν το έργο του βιολογικού καθαρισμού. Και ακόμη, όταν πήγα στις ταινίες να μιλήσω για δίκτυο αποχέτευσης, κάποιοι κάγχαζαν και γελούσαν. Το έργο δημοπρατήθηκε, ορίμασε, έχει εργολάβο και θα ξεκινήσει τον επόμενο καιρό. Υπάρχει αφισβήτηση, συμπατριώτες, γι' αυτό. Σας ρωτώ, μπορεί κανένας να το αφισβητήσει? Ακόμη το δίκτυο της Μεσαριάς που έκανε η περασμένη Δημοτική Αρχή με ένα μικρό κομμάτι να λείπει και το έργο αποχέτευσης των Λιβαδίων δωρεά του Αλκιβιάδη του Τάτου. Είναι εδώ, είναι εκτελεσμένα ναι ή όχι? Σας ρωτώ, ναι ή όχι? Και έχει μας πάλι με δωρεές του Αλκιβιάδη, κι ας είναι καλά ο άνθρωπος αυτός. Το έργο του Βραχνού, για να συνδεθεί και αυτό με τον ίδιο αγωγό. Και ακόμη υπάρχουν μελέτες για τα πίκια. Άρα μιλάμε για το μεγαλύτερο κομμάτι του Δήμου της Άνδρου συνδεδεμένο με το δίκτυο της αποχέτευσης. Τελειώσαμε, συμπατριώτες, με αυτό. Και ακόμη το μεγάλο έργο της υπογειοποίησης του δικτύου φωτισμού. Θα πείτε, μα υπάρχουν σημεία υποφωτισμένα. Ναι, υπάρχουν, όμως εξαφανίστηκαν οι κολόνες από την αγορά της χώρας. Η χώρα αναβαθμίστηκε, πλάτινε, ομόρφινε. Αυτό λέγατε. Αυτό λένε όλοι οι σκέπτες. Τα υποφωτισμένα σημεία θα συμπληρωθούν. Είναι μικρό πρόβλημα πια. Πριν από πολλά χρόνια, πραγματικά, σε μια ευθυή στιγμή του Δήμου της Άνδρου, το είπα στα εγκαίνια του Δημαρχείου, ο τότε Δήμαρχος Δημήτρης Γιαννίσης, μέσα από πρόγραμμα του Δήμου τότε, αγόρασε το Δημαρχείο. Αγόρασε το Δημαρχείο αυτό της χώρας, που κόστησε περίπου 300-350.000 ευρώ. Από τότε ο Δήμος ξόδεψε άλλα τόσα χρήματα για να ολοκληρώσει το κτίριο. Και ο Αλκιβιάδης πάλι έβαλε 100.000 ο ίδιος για να φτιάξει τη στέγη. Και έτσι υπάρχει ένα κόσμημα στη χώρα, το νέο Δημαρχείο. Και ακόμη, κάτω από το Δημαρχείο, μελετάτε
και είναι στη Μυτιλήνη για έγκριση των σχεδίων. Ένας τεράστιο πολιτιστικό έργο. Ένας μεγάλος πολιτιστικός χώρος. Πολλών τετραγωνικών μέτρων για να καλύψει τις πολιτιστικές ανάγκες της χώρας. Και ακόμη συμπατριώτες χωραϊτές, τις επόμενες μέρες θα δείτε να ξεκινάει το έργο κατασκευής του υπαίθριου θεάτρου. Ένα θέατρο 900 θέσεων, το οποίο επίσης θα γίνει με δωρεά του Αλκιβιάδη του Τάπου. Ξεκίνησα λίγο να σας περιγράφω τα έργα που έχουν αποφασιστεί και υλοποιούνται, τα οποία θα στολίσουν αυτό το κέντρο του νησιού μας στη χώρα και θα το αναβαθμίσουν σε αυτό που εμείς ονειρευόμαστε, στη χώρα της τέχνης, της ιστορίας και του πολιτισμού, όπως και το νησί μας είναι τέτοιο. Συμπατριώτες, τις πρώτες 34 μέρες αντιμετωπίσαμε μια φυσική καταστροφή. Αντιμετωπίσαμε τα σκουπίδια. Έπεσαν τα σκουπίδια και όλος ο σχεδιασμός που είχαμε άλλαξε. Έπρεπε κάθε μέρα να πολεμάμε για τα σκουπίδια. Έπρεπε να αντιμετωπίσουμε αυτό το τρομακτικό πρόβλημα, το οποίο δεν αντιμετωπίζεται. Με τα σκουπίδια στους δρόμους δεν μπορείς να μιλάς για ανάπτυξη, δεν μπορείς να μιλάς για τουρισμό, δεν μπορείς να μιλάς για τίποτα. Και αυτό το τρομακτικό πρόβλημα πραγματικά μας διέλυσε. Συμπατριώτες, περάσαμε δύσκολα. Παρόλα αυτά, κάτω από αυτές τις εξαιρετικά ακραίες συνθήκες, καταφέραμε τα τελευταία 2 χρόνια το νησί μας να είναι καθαρό, να πολλαπλασιάσουμε την ανακύκλωση, να εντάξουμε την αποκατάσταση του χώρου υγειονομικής ταφής. Έργα χρηματοδοτημένα. Και ακόμη είναι στον αέρα η δημοπρασία για τον εξοπλισμό της ανακύκλωσης, ούτως ώστε αυξάνοντας αυτή τη διαδικασία να μπορούμε εμείς να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα καλύτερα. Πιστεύετε ότι όλα αυτά έγιναν αυτόματα? Όλα αυτά έγιναν χωρίς προσπάθεια? Όλα αυτά έγιναν έτσι? Όχι, συμπατριώτες. Έγιναν γιατί κάποιοι δούλεψαν. Έσφιξαν το ζωνάρι και δούλεψαν. Κάποιοι έβαλαν την ψυχή τους. Και αυτοί οι κάποιοι είναι δίπλα σας. Είναι κοντά σας, τους πιάνετε. Και επίσης μαζί με το προσωπικό του Δήμου, το οποίο με ένα τρομερό τρόπο δούλεψε. Αυτό το προσωπικό που εγώ το ευχαριστώ από την καρδιά μου. Μην πιστέψετε ότι είναι εύκολα τα πράγματα. Όποιος νομίζει ότι μπορεί εύκολα να λύνει τέτοια ζητήματα είναι πολύ γελασμένος. Ακούσατε ποτέ καμιά φωνή επιβράβευσης από την αντιπολίτευση για αυτά τα έργα? Πέστε μου, είπανε ποτέ ένα μπράβο για όλα αυτά που γίνονται? Όχι. Με ψήμυρα, κακόμοιρα, προσπάθησαν να ροκανίσουν την οποιαδήποτε προσπάθεια. Όμως αυτό το επίτευγμα δεν κρύβεται. Όλα αυτά τα έργα θα είναι στη διάθεσή σας, ούτως ώστε το νησί μας, ο τόπος μας, η χώρα και τα χωριά να προχωράνε πιο πέρα. Συμπατριώτες, εκτός από αυτό το καθήκον έπρεπε να αντιμετωπίσουμε και τα άλλα μεγάλα, τα ζητήματα της τουριστικής προβολής του νησιού. Εδώ θα πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Παντελή και την Ιωάννα Βούλγαρη για την μεγάλη παρακαταθήκη τους
για την ταινία που γύρισαν εδώ, στον τόπο μας. Και επίσης, μεγάλο ευχαριστώ χρωστάμε στους αδελφούς Πολέμη, τον Αδαμάντιο και τον Σπύρο. Γιατί κάθε φορά που χρειάστηκε, στα δύσκολα ήταν μαζί μας, σε κρίσιμες στιγμές, για να κάνουν δωρεές μεγάλες στα κέρια ζητήματα. Και βέβαια, εκτός των άλλων που με σεμνότητα πάντα αντιμετώπιζαν, εμένα μου απαγόρευαν να μιλάω για αυτά, αλλά δεν μπορώ πρέπει να το ξέρετε. Η τελευταία τους δωρεά, μία από τις τελευταίες τους δωρεές, για την υπογειοποίηση του κομματιού από τον Άγιο Γιώργη μέχρι τον Αφανή, είναι δικό τους έργο στη μνήμη της μητέρας τους. Και ακόμη πρέπει να ευχαριστήσουμε τους αδελφούς Στεφάνου για τη μεγάλη δωρεά τους στον δρόμο των στενιών. Γιατί αυτή η δωρεά μπόρεσε μαζί με τη σημαντική βοήθεια του Δήμου να ολοκληρώσει ένα σημαντικό έργο, γιατί αλλιώς τις στενιές θα ήταν κομμένες στα δύο. Τι δείχνουν όλες αυτές και πολλές άλλες μικρότερες ή μεγαλύτερες δωρεές? Δείχνουν ότι η ευποιία στην Άντρο υπάρχει ακόμα. Και αυτή η ευποιία είναι ευλογία για τον τόπο μας. Και εμείς αυτούς τους ανθρώπους τους έχουμε στην καρδιά μας και τους ευχαριστούμε για όλη αυτή την αγάπη στον τόπο μας. Αυτούς και όλους τους άλλους, στα μικρότερα, στα σχολιά μας, στις πλατείες, στα γεφύρια, παντού. Η Άνδρος είναι η άνθρωπή της. Και αυτοί οι άνθρωποι της την έκτισαν. Και για αυτούς τους ανθρώπους εγώ θα μιλάω πάντα. Έγιναν και γίνονται σημαντικά έργα στους πατριώτες και στα υπόλοιπα μέρη του νησιού, που μπορεί να μην τα γνωρίζετε. Στο Γάβριο υλοποιείται ένα ολοκέντρωγο δημοτικό σχολείο. Στο Μπατσί εντάξαμε το έργο του βιολογικού, του καθαρισμού και το δίκτυο αποχέτευσης, 5 εκατομμυρίων. Στο Κόρφι ολοκληρώνεται ο πολιτιστικός, ένα έργο που το παλεύουμε να το ξεπλοκάρουμε πάρα πολλά χρόνια. Και ακόμη, πήραμε απευθείας μεγάλα ευρωπαϊκά προγράμματα, αξίας εκατομμυρίων, για τα οποία μόνο να μας λιδωρούν μπορούνε. Συμπατριώτες, όποιος δεν καταλαβαίνει την προσπάθεια, αυτός το μόνο που έχει να κάνει είναι να την κοροϊδεύει. Όμως δεν προχωράμε έτσι. Δεν προχωράμε, συμπατριώτες. Προσωπικά κατηγορούμε ότι είμαι άνθρωπος των ανεμογεννητριών. Σας λέω λοιπόν ότι η θέση μας ήταν ξεκάθαρη εδώ και χρόνια. Ένα μικρό αιωλικό πάρκο έχουμε εγκρίνει εδώ και 14 χρόνια στο στενό και ένα μεγάλο αιωλικό πάρκο ο πρώην Δήμος Ιδρούσας στη Βόρεια Άνδρο. Κανένα άλλο αιωλικό πάρκο δεν έχει εγκριθεί από το Δήμο και μάλιστα για το τελευταίο αιωλικό πάρκο έχουμε προσφύγει στο Συμβούλιο Επικρατείας ομόφωνη απόφαση του Συμβουλίου μαζί με την Τίνο, την Άξο και την Πάρο. Να ξέρετε ότι δεν πρόκειται να επιτρέψουμε το νησί μας να γίνει ένα τέτοιο βιομηχανικό πάρκο, γιατί αυτό δεν ταιριάζει ούτε στην ιστορία ούτε στο χαρακτήρα του. Συμπατριώτες, συμμετέχουμε στα ευρωπαϊκά προγράμματα ισότιμα, δυνατά και καλά. Συναντηθήκαμε με τα νησιά της Μεσογείου και της Βόρειας Ευρώπης, τα νησιά της Δανίας,
της Σουηδίας, της Ισπανίας, της Ιταλίας και συμμετέχουμε στις ευρωπαϊκές πρακτικές και μεθόδους σημαντικά. Για αυτή μας την προσπάθεια λοιπόν έχουμε κατηγορηθεί. Σας είπα και πριν, το νησί πρέπει να ανοίξει τους ορίζοντες του, να μεταφέρει πληροφορία την οποία θα την κάνει δικιά του και μέσα από τις δικές του πράξεις και εφαρμογές θα την υλοποιήσει. Είναι δύσκολο σε αυτό το σύντομο χρόνο να σας κάνω πλήρη ανάλυση των προσπαθειών που έγιναν. Γιατί πραγματικά, κατά τη γνώμη μου, κάποια πράγματα ήταν και μοναδικά, τα οποία σιγά σιγά θα τα δείτε να εξελίσσονται τα επόμενα χρόνια. Το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης του Κορφίου ιδρύθηκε το 2000. Μόλις προχθές μου είπαν κάποιοι πατριώτες, «Δήμαρχε, τώρα καταλάβαμε τι έκανες». Βλέποντας τα παιδιά, τα χιλιάδες παιδιά να έρχονται χειμώνα καιρό στην Άνδρο μας, να πηγαίνουν στο Κόρφι, να έρχονται στη χώρα, να πηγαίνουν στις παραλίες, στα διποτάματα, κατά χείμωνο, τώρα καταλάβαμε τι σημαίνει αυτό. Τώρα κατανοήσαμε ότι το κέντρο είναι ευλογία για τον τόπο. Και εδώ στη χώρα, λίγο πιο κάτω, εδώ 100 μέτρα πιο πέρα, ένας μαγαζάτορας μου είπε, «Ρε εσύ δήμαρχε, να σε καλά, γιατί αυτά τα παιδιά ήρθαν και μου άδειασαν το μαγαζί». Έτσι λειτουργούμε πατριώτες, με σχεδιασμό για το μέλλον. Και αυτό το μέλλον πιστεύω ότι θα είναι καλύτερο, θα είναι πιο δυνατό. Μπορείτε να μου χρεώσετε αδελτηρίες, μπορείτε να μου χρεώσετε λάθη, μπορεί να μου χρεώσετε αδυναμίες, όμως ένα δεν μπορείτε να μου χρεώσετε, ότι κατέθεσα την ψυχή μου για το νησί, εγώ και οι συνεργάτες μου, οι οποίοι ηρωικά αντιμετώπισαν τα σκουπίδια, και είναι κάποιοι εδώ μπροστά σας, και για αυτή την προσπάθειά μας κάποιοι αρρώστησαν και μέσα σε αυτούς κι εγώ. Αρρώστησαν γιατί πίστεψαν ότι μπορεί να αντέξουν την πίεση. Παρ' όλα αυτά, εγώ προσωπικά δεν τα κατάφερα. Δεν τα κατάφερα και γι' αυτό μετά από 30 χρόνια αποχωρώ. Αποχωρώ, αλλά είμαι εδώ. Είμαι δίπλα στην καινούργια δημοτική αρχή. Προσπαθώντας να στηρίξω με τις γνώσεις μου και τις δυνάμεις μου αυτή την προσπάθεια που θα έρθει, που θα συνεχιστεί. Και θα συνεχιστεί, συμπατριώτες. Είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε. Θα συνεχιστεί γιατί πρέπει να συνεχιστεί. Και έχει ανθρώπους έμπειρους, άξιους και δυνατούς, που αγαπάνε τον τόπο άδολα. Και αυτός ο τόπος αξίζει αυτή την αγάπη. Εγώ από όλους σας, ακόμα και από εσάς που δεν μας ψηφίσατε, και σας ευχαριστώ, γιατί είναι δικαίωμά σας να μην μας ψηφίζετε, όπως και να μας ψηφίζετε, παίρνω το καθάριο βλέμμα και την αγάπη για τα πράγματα και τους ανθρώπους. Και για αυτή την αγάπη εγώ είμαι πλούσιος. Πάρα πολύ πλούσιος, πατριώτες. Πλούσιος και γεμάτος. Αυτή η εμπειρία που με έδωσαν, όπως είπατε χθες, οι αρχαίοι κοινοτάρχες, οι πατριώτες μας που μας δίδαξαν τι σημαίνει αυτοδιοίκηση, με αυτή την αρχή δουλεύουμε και με τέτοιες αρχές έχω μάθει να συνεχίζω. Τα προβλήματα είναι μεγάλα και σύνθετα για την Άνδρο και για τον τόπο και για την πατρίδα μας. Σε αυτά τα σύνθετα προβλήματα χρειάζεται συνένωση δυνάμεων. Σε αυτή την έκκλησή μας να ξεκινήσουμε μια κοινή προσπάθεια όλοι μαζί, δυστυχώς δεν τα καταφέραμε να είμαστε όλοι μαζί σήμερα. Μόνο η ομάδα και ο Γιάννης ο Μεταβές είπανε ναι, είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ
να ενώσουμε τις προσπάθειές μας για τον τόπο. Χωρίς προαπαιτούμενα, χωρίς σειρά, χωρίς ελιτίστικες σχέσεις. Ο Γιάννης ο Μαλταμπές τα τελευταία χρόνια που κατηγορείται ότι ήταν απόν, ήταν εδώ. Ήταν εδώ όταν χρειαζόμαστε τις νομικές του συμβουλές στο Συμβούλιο Επικρατείας. Όταν μας είπε το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο ότι μπορείτε τα σκουπίδια αντριώτες να τάχετε στους δρόμους. Είναι χειμώνας. Έτσι μας είπαν. Μας είπαν λοιπόν πηγαίνετε τα σκουπίδια στους δρόμους. Ήταν εκεί να υπερασπιστεί την Άντρο. Και ήταν εκεί όταν παλεύαμε τα σύνθετα προβλήματα με το Συμβούλιο Επικρατείας για το βιολογικό της χώρας. Και ήταν εκεί κάθε φορά που τον χρειαστήκαμε. Αλλά δεν ήταν εκεί στο Συμβούλιο, στη στήρα αντιπολίτευση. Δεν ήταν εκεί σε αυτούς που κατήγγυλαν τον προϋπολογισμό του Δήμου για να μην πληρωθούν οι άνθρωποι που δουλέψαν γι' αυτό. Και καθυστέρησαν από τον Νοάμβριο μέχρι το Φλεβάρι τον προϋπολογισμό για να πληρωθούν. Δεν ήταν εκεί στη στήρα αντιπολίτευση, ούτε στην κατασκευοφάντηση του νησιού. Συμπατριώτες, παραλάβαμε ένα χρέος 3,5 εκατομμυρίων ευρώ από τους παλιούς δήμους. Σήμερα θα παραδώσουμε ένα δήμο χωρίς καθόλου χρέος. Παραδίδουμε ένα δήμο ο οποίος μπορεί να συνεχίσει χωρίς εμπόδια τον δρόμο του. Και μόνο αυτό, για μόνο αυτό πιστεύω, για αυτό το έργο δηλαδή, πιστεύω ότι αξίζουμε τη δικιά σας βοήθεια. Κλείνοντας ξανά, θέλω να ευχαριστήσω όλους σας που είσαστε εδώ, μα και αυτούς τους άλλους που δεν είναι, όπου τα λόγια μας θα φτάσουν στα αυτιά τους. Θα φτάσουν μέσα από εσάς. Για να ξέρουν ότι η πατρίδα μας η Άντρος στήθηκε στα πόδια της στα δύσκολα, πέρασε τους κάβους και θα συνεχίσει σε καλύτερες θάλασσες του ταξίδι της. Και εγώ θα σας βλέπω αύριο και θα βλέπω το εργοστάσιο να κτίζεται απέναντι και θα λέω ότι εγώ μαζί με τους άλλους, τους ανθρώπους μου, αυτούς που συνεργαστήκαμε μαζί, κάναμε κάτι, κτίσαμε κάτι, βάλαμε ένα λιθαράκι πάνω στάλο. Και ακόμη, θέλω να ευχαριστήσω τους συμβούλους που δεν θα είναι υποψήφοι και οι οποίοι έχουν πάει και σε άλλους συνδυασμούς. Γιατί εμείς, όπως είπαμε και τότε, δεν έχουμε αντίπαλους. Αντίπαλά μας είναι μόνο τα προβλήματα, όχι οι άνθρωποι του νησιού. Και σε αυτή την ενωτική προσπάθεια σας καλώ όλους, γιατί οι εκλογές θα τελειώσουν σε 2-3-5-6 μέρες και όλοι θα είμαστε μαζί ενωμένοι να συνεχίσουμε. Σας ευχαριστώ και σας αγαπώ. Χωραΐτες και χωραΐτησες, είμαι εδώ, είμαι ζωντανός και δεν είμαι καμένος. Αν κάποιοι θέλανε να είμαι καμένος γιατί το έπαιρνε στη συγκέντρωσή τους, να πάνε να προκαταθέσουν στο αστυνομικό τμήμα που δεν έχει κάνει ούτε μια προανακριτική πράξη για το γεγονός. Εδώ στο Αργύρι, εδώ στο Αγριώτες, αυτή είναι η χώρα μωρέ του πολιτισμού. Κι όμως, γι' αυτό ήρθε η Αδριακή Ενότητα. Για να φύγουν αυτές οι βρωμιές. Για να φύγουν αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να λένε ότι ασχολούνται με τα κοινά και το μόνο που ξέρουν είναι να συκοφαντούν, να εκφοβίζουν, να απειλούν και να μην αφήνουν τους ανδριώτες να εκφράζονται ελεύθερα. Είμαστε εδώ ενωμένοι. Ο Γιάννης ο Τριβός, ο Γιάννης ο Μαλταμπές. Η πρόταση ευθύνης, η άνθρωση θα πάει μπροστά με Αδριακή Ενότητα. Τελειώσατε, τελειώσατε εσείς που ρημάξατε την Άντρο τα τελευταία χρόνια.
Όταν λοιπόν τα σκουπίδια πήγαν στη θάλασσα, όταν τα σκουπίδια πήγαν στη θάλασσα, πράγματι συναντήθηκα με τον Γιάννη τον Γλινό στην Αθήνα και του είπα, κάνε ό,τι πρέπει. Εγώ το υπογράφω από πριν. Είναι έφτακτη ανάγκη και ο Δήμαρχος πρέπει να έχει κάθε δυνατότητα να κάνει αυτά που απαιτούν οι στιγμές, για να μην δείχνουν τα κανάλια πληρωμένα και κλειμένα από ανδριώτες τα σκουπίδια, ότι η Άνδρος είναι το πιο βρώμικο νησί του κόσμου, και μου πέφτανε τα μούτρα στον Αρεοπάγο και στα Συμβούλια Επικρατείας και στους εφέτες που πήγαν να δικάσω όταν μου ζητούσαν το λόγο, γιατί κύριε Μαρταμπέ, έχετε το πιο βρώμικο νησί του κόσμου, και τους έλεγα, μας ανταγωνίζονται κύριε Πρόεδρε, μας ανταγωνίζονται τα δίπλα νησιά που φοβούνται την Έγλη και την ομορφιά της Άνδρου. Φίλες και φίλοι Χωραΐτες, τούτη η εποχή είναι μια κρίσιμη εποχή και το ξέρετε όλοι. Έχουμε μια πατρίδα που από τις μειονότητες και τις μειονεξίες και τους χαρακτήρες που δείχνουν εδώ κάποιοι πολύ μικροί άνθρωποι, κατάντησε περίγελο στον κόσμο. Θυμηθείτε το 9 και το 10 που ήταν η πατρίδα μας, πώς τη συζητούσε όλη η Φίλιος. Γιατί την έφτιαξαν οι ξένοι αυτή τη δουλειά? Όχι. Την έφτιαξαν εκείνοι που ξέχασαν τις παραδοσιακές ελληνικές και ορθόδοξες αρχές και πουλήθηκαν στον διάβολο μόνο και μόνο για να κερδίσουν εξουσία και ψεύτικη πλούτο και ψεύτικη δόξα. Εμείς εδώ δεν θέλουμε χρήματα, δεν μας ενδιαφέρουν οι μεγάλοι προστάτες. Θέλουμε τις καρδιές της Άνδρου να χτυπούν απ' άκρη σ' άκρη στα 64 χωριά της, που περήφανα τονίζουν και ξέρουν βαθιά στην καρδιά τους ότι αυτό που λείπει από τούτο τον τόπο δεν είναι τίποτα άλλο. Έχει πλούτο, έχει ιστορία, έχει θρησκεία, έχει λεβέντες, έχει ναυτικούς, αγρότες, τα πάντα. Της λείπει η ενότητα, γιατί αφήσαμε τα σκουλικάκια να γίνουν φίδια και μας φάγανε. Γιάννη Γλινέ, αποχωρείς μετά από 30 χρόνια στα κοινά, έχοντας το ενεργητικό σου, δεν θα πω τίποτα άλλο, ένα περιβαλλοντικό κέντρο που φέρνει κόσμο στο νησί, αλλά αυτό ξεχάσανε να το κατηγορήσουνε, δεν το είχαν πάρει είδηση. Και είσαι εκείνος που τώρα φεύγοντας έχεις βάλει μπροστά και το δεύτερο βιολογικό του νησιού. Γιατί ο βιολογικός στο Κόρθι δεν είναι καλός. Δεν πρέπει να είναι καλός, γιατί αν είναι καλός, ήσουν άξιος. Αν είναι καλός, αυτοί που τον σκέφτηκαν, που τον χρηματοδότησαν, που τον σχεδίασαν, που έφτιαξαν όλες τις μελέτες και τον ορίμασαν, δεν πρέπει να είναι σωστοί, πρέπει να είναι όλοι κοντοί. Και επειδή είσαι ψηψηλός, δυστυχώς τα πόδια σου θέλανε πολύ ψηλά να τα σακατέψουν, αλλά όσο και να σε κοντίνουν, δεν μπορούν να σε φτάσουν στο ύψος. Ήρθαμε εδώ λοιπόν όλοι της Ανδριακής Ενότητας, αφού ολοκληρώσαμε μία επίσκεψη αγάπης στους 64 οικισμούς του νησιού μας, που φαντάζομαι και είστε βέβαιοι γι' αυτό, μόνο εμείς τους ξέρουμε όλους. Μόνο εμείς ξέρουμε πώς πηγαίνουν σε καθέναν και πώς φεύγουν. Μόνο εμείς ξέρουμε πώς λένε τα ονόματα αυτών που μένουν στους πιο μακρινούς οικισμούς, ποια είναι τα προβλήματά τους που είναι μόνιμα. Και μόνο εμείς ξέρουνε και ξέρετε, ό,τι κι αν πιστεύετε και ό,τι κι αν πράξετε την Κυριακή, ότι μόνο η Ανδριακή Ενότητα μπορεί να επιλύσει τα προβλήματα της Άνδρου, και θα το κάνει ενιαία, θα το κάνει χωρίς διχασμούς, γιατί εμείς το κάθε λιθαράκι που έκανε οποιοδήποτε το αγαπάμε και το σεβόμαστε και δεν το κρεμίζουμε. Και δεν λέμε
ότι την άλλη μέρα θα κάνουμε μελέτη για τούτο, μελέτη για εκείνο, μελέτη για τ' άλλο. Γιατί οι μελέτες που έκανε ο Γιάννης ο Γλινός, ο Μανώλης ο Βάμωκας, ο Δημήτρης ο Γιαννήσης είναι ανύπαρτες. Αφού τις έκαναν αυτοί, τι είναι λάθος. Ε, όχι ρε παιδιά, όλοι αυτοί που πέρασαν από τα κοινά κάτι άξιζαν, γι' αυτό τους ψηφίσατε και γι' αυτό εμείς τους τιμούμε όλους. Κοκορευόμαστε μεταξύ μας ότι έχουμε την άνδρο του πολιτισμού και ναι, έχουμε τα φόντα για να έχουμε την άνδρο του πολιτισμού. Έχουμε όλες τις προϋποθέσεις για να έχουμε την άνδρο του τουρισμού, του υψηλού τουρισμού, του κάθε είδους τουρισμού. Ναι, έχουμε τα φόντα για να έχουμε την πολύ σπουδαία αγροτική και κτηνοτροφική και μελισσοκομική και αλλιευτική παραγωγή. Τα έχουμε όλα αυτά τα φόντα, αντριώτες, πατριώτες, και τα ξέρουμε καλά. Τι μας λείπει? Μας λείπει η αγάπη. Η αγάπη μεταξύ μας, όχι γιατί φταίμε εμείς εδώ. Είναι γιατί είμαστε ζαβαντριώτες, αλλά το νόημα το έμαθα τώρα τελευταία. Ζαβαντριώτες είμαστε γιατί ανεχόμαστε το κάθε σκουπίδι και δεν το πετάμε εκεί που πρέπει, την ώρα που πρέπει. Εμείς θέλουμε μια άνδρο που να έχει δικαίωμα και αυτός ο τυφλός που ζήτησε από τον Αριστίδη να γράψει να τον διώξουν από την πατρίδα να έχει το δικαίωμα να το γράψει και ο Αριστίδης θα γράψει μόνος του να φύγει εκείνος. Θέλουμε αυτούς τους ανδριώτες και αυτή την πατρίδα και δεν θέλουμε κάποιους σπουδαίους κοινωνικά ανδριώτες να πηγαίνουν στα παιδάκια του κόσμου που δουλεύουν για το ψωμί τους και να τα απειλούνε ότι θα φύγουν από την άνδρο, θα διώξουν τα αδέρφια τους από τις δουλειές, δεν θα αγοράσουν τα χτήματά τους. Αυτή την άνδρο εμείς την καταργούμε. Είπες Γιάννη Γλινέ και πήρα μια ιδέα από σένα. Πράγματι, η άνδρος πρέπει να ανοίξει τους ορίζοντες της. Να ανοίξουμε, παιδιά, όλοι μαζί τους ορίζοντες της άνδρου. Με ποια έννοια? Να τους δούμε, να τους καταλάβουμε. Η άνδρος έχει τους ομορφότερους ορίζοντες του κόσμου. Δεν το βλέπετε? Γιατί δεν το βλέπετε όλοι? Γιατί θέλετε να πάτε αλλού σε νέους ορίζοντες? Πού θα μας πάτε, στις Μπαχάμες, στην άλλη άνδρο? Πρέπει να είμαστε λογικοί. Πρέπει να είμαστε ταπεινοί, πρέπει να είμαστε συνεσταλμένοι. Αυτή η άνδρος έχει ανάγκη τους πάντες. Δεν έχει ανάγκη τους διχαστές. Δεν έχει ανάγκη τους μηδενιστές. Δεν έχει ανάγκη τους συκοφάντες. Δεν έχει ανάγκη τους μικρούς ανύπαρκτους προσωπικότητες. Ανδριώτες και ανδριώτισες, αυτός ο τόπος τα τελευταία χρόνια, τα πολλά χρόνια, έχει πάει μπροστά. Γιατί έχει σπουδαίους ανθρώπους που ποθεί ο καθένας μόνος του από το μετερίζει του να κάνει καλό στον τόπο, στον πολιτιστικό του σύλλογο, στην κοινότητά του, στη γειτονιά του, στον οικισμό του παντού. Και είναι πολλοί, πάρα πολλοί οι άξιοι ανδριώτες, αυτοί που κρατήσανε αυτόν τον τόπο όρθιο. Φτάνει αυτό που κάνουν να το μαθαίνουν οι γύρω, γιατί έχουμε κι άλλο ένα κακό της εμνότητας. Το κακό της εμνότητας αυτό είναι να μην λέμε τι κάνουμε, να το ξεχνάμε, να νομίζουμε ότι οι άλλοι θα το αναγνωρίσουν μόνοι τους. Είναι λάθος. Το κάνουμε πολύ, το έκανα και εγώ, το έκανε και η διοίκηση Γλινού, αλλά το κάνανε και διάφοροι πολιτιστικοί σύλλογοι, πρόεδροι, διοικητικά συμβούλια που ξαφνικά βρίσκονται υπόλογοι, γιατί το έργο ξεχνιέται, αλλά μένει μια διάθεση κακίας, μια διάθεση μείωσης της αξίας, μια διάθεση μηδενισμού. Εγώ σαν πολιτιστικός σύλλογος δεν θα ξεχάσω ποτέ ούτε έναν που έκανε δωρεά, έστω μικρή ή μεγάλη, όταν σύστησα τον πολιτιστικό σύλλογο της Βουκωτής. Αλλά μου έκανε εντύπωση τις τελευταίες μέρες που κάποιοι πολιτιστικοί σύλλογοι βγάλαν από τα site τους
τα εγγένεια που έκανε ο έπαρχος για να μην φανεί ότι ήταν το έργο δικό του. Μα βρε παιδιά, έλεος που πάτε, τόσο ψέμα πια. Μα δεν καταλαβαίνετε ότι γινόσαστε ρεζίλοι στην γειτονιά σας. Δεν καταλαβαίνετε ότι γινόσαστε ρεζίλοι στους γειτόνους σας. Και κάποιοι ξεχάσανε ότι επαρχείο και νομαρχία είναι το ίδιο πράγμα. Βρε παιδιά, ασχολείστε με τα κοινά και δεν ξέρετε τα στοιχειώδη. Όπως δεν ξέρετε ότι δεν υπάρχουν συμβούλια δημοτικών ενωτήτων. Έχετε ακούσει δήμαρχοι εσείς και εσείς οι υπόλοιποι. Συνεδρίαζε η Δημοτική Ενότητα Χώρας με τους συμβούλους της. Η Δημοτική Ενότητα Ιδρούσας με τους συμβούλους της. Η Δημοτική Ενότητα Κορδίου με τους συμβούλους της. Θα το έχετε. Αν βγουν οι ορίζοντες, οι καινούργοι της Άνδρου που θα πάρουν το νησί από εδώ να το πάνε αλλού για να αποκτήσει προφανώς νέους ορίζοντες, γιατί όσο δεν γίνεται, θα συνεδριάζουν τα όργανα εδώ με διαφορετικό τρόπο. Θα αλλάξουν το σύνταγμα και η γνώμη, γιατί βεβαίως όπως καταλάβατε, με νέους ορίζοντες που έχουν γύρω τους ένα μπερντέ του Καραγκιόζη και παίζουν ό,τι θέλουν για να βλέπουν, μπορείς να κάνεις και τους νόμους όπως θέλεις εσύ, αφού 8 χρόνια δεν μπορείς να μάθεις πώς γίνεται η τοπική αυτοδιοίκηση. Φίλες και φίλοι, κι όμως σε αυτά τα χρόνια τα τρία της Λέλαπας που κατά αγαθή τύχη δεν είχα εγώ ευθύνη για το νησί, έκανα μόνο αυτά τα λίγα που είπε ο Γιάννης ο Βλινός. Το κυριότερο που έκανα, και το ξεχνάει να το πει γιατί ήταν στη μετάβαση, είναι ότι ό,τι γίνεται αυτή τη στιγμή και χτίζεται ο βιολογικός της χώρας, υπεύθυνος είναι ο Γιάννης ο Μαλταμπές για ένα λόγο που δεν το ξέρει κανένας. Γιατί την ώρα που έγινε η αναστολή από κάποιους σπουδαίους αμβριώτες, χωραΐτες του εξωτερικού, που θέλανε να πούνε ότι στο γήπεδο που θα γίνει το εργοστάσιο θα γινόταν το καλύτερο πεντάστερο ξενοδοχείο και γι' αυτό ο βιολογικός δεν έπρεπε να γίνει. Ο Γιάννης ο Μαλταμπές πήγε και στην κατάλληλη θέση, στον κατάλληλο άνθρωπο, στον κατάλληλο χρόνο, χωρίς να είναι δικηγόρος του Δήμου, μόνο με τον Μανώλη τον Βάμουκα. Και πήρα αυτό που ήθελε ο τόπος, να μην ανασταλεί το έργο. Αλλά εγώ δεν το είπα, δεν με νοιάζει να το πω. Με νοιάζει να πάει ο άνθρωπος μπροστά. Και γι' αυτό με νοιάζουν μονάχα οι προτάσεις ευθύνης. Έτσι λοιπόν, όταν τα σκουπίδια πήγαν στη θάλασσα, όσοι έκαναν το έγκλημα κατά του τόπου που δεν θα τους το συγχωρήσει ποτέ, να φέρουν τους δημοσιογράφους και όλους τους αρμόδιους της οικοφάντησης να δείχνουν το νησί ότι είναι το χειρότερο του κόσμου. Εγώ ήμουν αλλού. Εγώ ήμουν αλλού να κάνω άμυνα. Εγώ ήμουν αλλού και όπου μπόρεσα να βοηθήσω στα 2 χρόνια τα επόμενα να έχει ξεχαστεί αυτή η λέλαπα κατά του νησιού μας. Και όπως θα ξεχαστεί και η κρίση της Ελλάδος, γιατί όλοι οι εθνοπροδότες πήγαν στην πάντα και θα πάνε και εκεί που πρέπει, έτσι και στην Άνδρο. Όσοι επιδίωξαν την καταστροφή μόνο και μόνο για να έρθουν να εξουσιάσουν ένα κατεστραμμένο τόπο, πήγαν ήδη στην πάντα ηθικά και θα πάνε για πάντα στην πάντα στις 18 Μαΐου το βράδυ. Δεν έχουμε ανάγκη διχασμούς, δεν έχουμε ανάγκη τους μειοδότες της Άνδρου. Θα τους το λέω φανερά και πάντα, απόδειξαν για πάντα πόσο μικρή και εχθρή του νησιού είναι. Και βρήκαν να πούν, αφού δεν είχαν να πούν κάτι για τα έργα, δεν είχαν να πούν κάτι για το καταστροφικό τους έργο, βρήκαν να πούν τι άλλο συκοφαντίες. Και ήρθε η τύχη να βρω μπροστά μου που χαλκεύονται οι συκοφαντίες κατά του Γλινού σε ένα μικρό γραφειάκι του Μπατσίου είναι παιδιά και έχω ένορκες βεβαιώσεις που λένε ποιοι συνθέτουν, ποιοι σχεδίασαν, ποιοι εκτέλεσαν το έργο που λέει ότι ο Γιάννης ο Γλινός δεν είναι άρρωστος. Ο Γιάννης ο Γλινός παρετείται για να γίνει πρόεδρος των ανεμογεννητριών. Αυτά τα βρώμικα μυαλά θέλετε να σας διοικήσουν? Αν θέλετε βγάλετε τους, αλλά μετά βρείτε βαπόρι για να φύγετε, γιατί δεν το καταστρέψουν το νησί, γιατί το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι να καταστρέφουν. Δεν ακούν την αλήθεια όσο και να τις την πούμε. Δεν βλέπουν μπροστά τους γιατί δεν θέλουν να δουν. Είναι οι ίδιοι που ευεργέτησαν σαν έπαθος.
που ευεργέτησα σε κάθε επίπεδο, που κάποιες φορές υπερέβησα τα καθηδήκοντά μου για να τους βοηθήσω, για να τους σώσω. Είναι οι ίδιοι που ο Γιάννης Ογλινός έκανε το αντίστοιχο. Όσο πιο πολύ ευεργετηθαίνει, τόσο πιο πολύ απέναντι στην κόντρα για την καταστροφή του τόπου. Έτσι είναι! Δεν μπορεί να μην δικαιωθεί και το Ευαγγέλιο. Το είπε και ο Χριστός, εμείς θα πηγαίναμε στην πάντα και δεν θα γινόταν σε εμάς. Όμως, όπως λέει ο πρόεδρος από το Φελό, ο Βασίλης Οδάρας, μη φοβάσαι Γιάννη. Το δίκιο και η αλήθεια νικάνε το τέλος, το είπε και ο Καζαντζάκης. Μάθετε το αν δεν ξέρετε να διαβάζετε, Καζαντζάκη. Το δίκιο και η αλήθεια θα θριαμβεύσουν στην Κυριακή στο βράδυ και στην Άμπρο. Για αυτή την ενότητα, για αυτή την ενότητα που είχε ανάγκη ο τόπος για να πάει μπροστά, η πρόταση ευθύνης και οι άνθρωποι μπροστά γίνανε μια ενιαία παράταξη. Υπερβήκαμε τους κακούς εαυτούς μας, υπερβήκαμε το κακό παρελθόν μας, γιατί έχουμε το στένος να λέμε ότι κάνουμε και λάθη. Κάνουμε λάθη γιατί κάνουμε πράξεις, κάνουμε ενέργειες. Δεν καθόμαστε στους καναπέδες μόνο για να κουτσομπολεύουμε, για να μιζεριάζουμε, να προσπαθούμε να καταστρέψουμε τις προσωπικές ζωές και τις οικογένειες και τα επαγγέλματα των άλλων. Έχουμε δουλειά να κάνουμε, έχουμε δουλειά να χτίσουμε τη νέα άνδρα της ενότητας που την προετοιμάζανε οι σπουδαίοι δήμαρχοι και ο Δημήτρης Αγιαννίσης και ο Μανώλης Οβάνουκας και ο Ιωσήφ Ψήτος χρόνια και χρόνια για να είμαστε τώρα εδώ έτοιμοι να πάμε την άνδρα μπροστά όλοι μαζί Νικηφόρα. Σε αυτή την προσπάθεια έχω την τιμή οι δύο παρατάξεις να με επιλέξουν για συντονιστή τους, γιατί αυτό το ρόλο αποδέχομαι για τον εαυτό μου. Σε αυτά τα 110 άτομα περιλαμβάνονται ό,τι καλύτερο σε ηθικό επίπεδο έχει να δώσει το νησί μας σε κάθε χωριό. Κοιτάξτε αντικειμενικά τα ψηφοδέλτια και κρίνετε με τη λογική και το συναίσθημά σας εσείς που αγαπάτε την Άντρο. Αν είσαστε εφοπλιστές, σε ποιους θα δίνετε τη διοίκηση και το πλήρωμα ένας καραβιού σας. Αποφασίστε λοιπόν ποιοι μπορούν να πάνε την Άντρο μπροστά. Σε ήρεμα νερά, αλλά και όταν υπάρχουν φουρτούνες, να μην φοβηθούν και το βάλουν στα πόδια. Να μην φοβηθούν και βάλουν τον ύπαρχο να καπετανεύει. Αυτά να τα ξέρετε ανδριώτες, τα βλέπετε φανερά και πρέπει να είσαστε έτοιμοι να τα αντιμετωπίσετε αν η επιλογή σας δεν είναι αυτή που η λογική και το καθήκον προς το συμφέρον του τόπου λέει. Έχω την τιμή λοιπόν να συντονίζω μια υπέροχη ομάδα που είναι επαγγελματίες, είναι έμπειροι, είναι οικογενειάρχες, είναι επιστήμονες, είναι νέα παιδιά, είναι γυραιότεροι, είναι όλοι τους όμως με μία φωνή και μία πυγμή και μία κατεύθυνση. Οι άνδρες μπροστά ενωμένοι για σήμερα, αύριο και για πάντα. Φίλες και φίλοι, μέχρι να μου φέρουν από το σακάκι μου ένα χαρτί που έχω γράψει για να κλείσω, πείτε και αποφασίστε αν αυτός ο συνδυασμός που είδατε εδώ μπορεί να συγκριθεί με κανέναν άλλον. Και αν το κάνετε με την καρδιά σας και τη λογική σας, εγώ υποκλίνομαι στην κρίση σας. Υποκλίνομαι στην κρίση σας και σας λέω καλή είναι η αποφασή σας. Αν όμως αγαπάτε την Άνδρο, αποφασίστε και δώστε αυτό που χρειάζεται η Άνδρος, τη συγκολητική ουσία ανάμεσα στην πρόταση ευθύνης που πρέπει να έχουμε όλοι και στην Άνδρο να πάει μπροστά. Και αυτό εσείς που ξέρετε, εσείς που ξέρετε να κολλάτε τα μαντέμια στη θάλασσα, είναι η Ανδριακή Ενότητα και μόνο. Εν κατακλείδη θα σας το πω όπως μου το είπα να το γράψω και στο τέλος θα σας πω από ποιο χωριό είναι αυτό. Την άλλη μέρα των εκλογών δεν θα υπάρχουν νικητές και ηττημένοι, γιατί θα νικήσει η Ανδριακή Ενότητα. Θα υπάρχουν μόνο νικητές. Οι ανδριώτες θα είναι όλοι νικητές, γιατί θα είναι για πρώτη φορά στην ιστορία του νησιού ενωμένοι. Όλοι μαζί πρέπει να δημιουργήσουμε
νέες θέσεις εργασίας για τους νέους ανδριώτες που είναι οι ομορφότεροι και οι αξιότεροι νεολαίοι του κόσμου. Όλοι μαζί να δημιουργήσουμε μικρές λαϊκές αγορές στη χώρα, τον Όρμο, τον Πατζή και τον Γάβριο, ώστε οι παραγωγοί μας να πουλάνε ελεύθερα τα προϊόντα τους χωρίς μεσάζοντες και να εκμεταλλευτούμε τα νερά μας, τον ήλιο και τις παραλίες μας για να φέρουμε κοντά μόνιμα τους πιο πολλούς και τους πιο σπουδαίους επισκέπτες του νησιού μας. Πάμε μαζί για αυτή τη μεγάλη νίκη της Άνδρου. Πάμε μαζί για ένα σίγουρο καλύτερο αύριο για το νησί μας. Πάμε μαζί γιατί αυτό το νησί απαιτεί την ενότητα, την ανδριακή ενότητα. Επιτέλους, τώρα μπορούμε να είμαστε όλοι μαζί με ενότητα και αγάπη και για να είναι για πάντα, να είναι για πάντα η Άνδρος ενωμένη. Η Άνδρος ενωμένη είναι πάντοτε μπροστά και με πρόταση ευθύνης και αγάπη στην καρδιά για τον τόπο, για τους ανθρώπους, για την ιστορία, για το παρόν και το μέλλον. Ελάτε μαζί, η ανδριακή ενότητα μας χωράει όλους, μας χρειάζεται όλους και δεν περισσεύει ουδής. Δεν περισσεύει ουδής σωστός ανδριώτης από αυτή την προσπάθεια. Και εδώ μπροστά μου βλέπω μόνο σπουδαίους και υπέροχους ανδριώτες από τα σκαλιά της Παναγίας της χώρας. Σας καλώ γι' αυτό τον πρωτοφανή νικηφόρο αγώνα για την Άνδρο με την ευλογία του Θεού. Παπαντώνη, σε ευχαριστώ και σήμερα. Όλοι ενωμένοι, αύριο είναι μια άλλη μέρα. Τη Δευτέρα, η Άνδρος και η Ανδριακή Ενότητα για πάντα. Ευχαριστώ. Όλους τους περιφερειακούς υποψήφιους που είναι παρόντες, τον Κώστα τον Μίσαρη, τον Γιάννη τον Κούλο Προκετών, Δημήτρη Λότσα Βαλέσιο, δεν λέω. Και τον Γιάννη Βαλέσιο, σας ευχαριστώ. Καλό αγώνα και σε εσάς. Ανδριώτισες και ανδριώτες, θέλω να σας πω το εξής. Εμπιστευτείτε το ένστικτό σας. Είστε πανέξυπνοι. Είστε οι πιο σπουδαίοι άνθρωποι στον κόσμο. Μην αδικήσουμε το νησί, μην αφήσουμε ούτε μια ευκαιρία να νικήσει η οπισθοδρόμηση. Η Άνδρος της αξίζει να πάει εκεί που είναι η αξία της. Μόνο μπροστά. Σας ευχαριστώ.